Την ώρα που στρωνόταν το τραπέζι ήμασταν 5. Ο πατέρας μου, η μητέρα μου, οι αδερφές μου και εγώ. Μετά η μεγαλύτερη αδερφή μου παντρεύτηκε. Μετά η μικρότερη αδερφή μου παντρεύτηκε. Μετά πέθανε ο πατέρας μου. Σήμερα, την ώρα που στρωνόταν το τραπέζι, είμαστε 5. Εκτός από τη μεγαλύτερη αδερφή μου που είναι στο σπίτι της, εκτός από τη μικρότερη αδερφή μου που είναι στο σπίτι της, εκτός από τον πατέρα μου, εκτός από τη χήρα τη μητέρα μου. Κάθε ένας τους είναι μια κενή θέση στο τραπέζι αυτό που τρώω μόνος. Αλλά θα εξακολουθήσουν να είναι εδώ. Την ώρα που στρώνεται το τραπέζι θα είμαστε πάντα 5. Όσο ένας από μας βρίσκεται εν ζωή θα είμαστε πάντα 5.